φουσκώνεις εσύ, Ο Άνδρας πει. Η Ηράκλεια, μπορούμε να μιλάσουμε ελεύθερα. Πώς πάει η δημοσία. Για λέγε Βασίλη. Εγώ θα έλεγα, όπως κάθε χρονιά με πιάνει το δασκαλίστικο και λέω, εγώ θα πρότεινα το βιβλίο αυτό, να το διαβάσετε έτσι, αλλιώς αλλιώτικα. Φέτος αυτό που θα πρότεινα είναι, αφού διαβάσετε τον πρόλογο, να πιάσετε και να διαβάσετε τον κάθε μήνα, αλλά την εισαγωγή του κάθε μήνα. Να διαβάσετε τους 12 μήνες, τις 12 εισαγωγές του μήνα. Αξίζουν τον κόπο. Και μετά να πάτε στον κάθε μήνα κανονικά. Ναι. Αυτό. Ναι. Για το βιβλίο μιλήσατε, που φαντάζεστε αυτά όλα. Όχι, όχι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι για να μπαίνουμε από τον ένα μήνα στον άλλο, δηλαδή εκεί που λέει Ιανουάριος και είναι κατακίτρινη σελίδα, κάθομαι και γράφω μια ιστορία. Απλά έχω έναν πιτσιρικά ο οποίος γράφει και μιλάει για τον χρόνο με δικό του τρόπο και είναι. Έχει ενδιαφέρον. Θα ήθελες να διαβάσεις τον Ιανουάριο? Όχι. Δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι του ρουφιανεύω όταν το ανοίγω. Έχει πολύ ωραίες, δηλαδή θα προτιμούσα να πω, όπως σας είπα, την ιστορία που έγινε στην Κοζάνη. Υπάρχουν και άλλα κομμάτια. Ας πούμε, πέρσι του Πάσχα, από τις λίγες εξορμήσεις που μπορούσαμε να κάνουμε οικογενειακά, ήταν να πάμε στην Κέρκυρα. Όπου, τέλος πάντων, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Αλλά εκεί στην Κέρκυρα, ένα πρωινό, εγώ δεν κατέβηκα κάτω, έμεινα πίσω και κάθισα και έγραψα μερικά πράγματα. Δεν σκεφτόμουν τίποτα άλλο παρά το βιβλίο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έγραψα, αλλά τώρα υπάρχει στις 4-5 μέρες στη σειρά. Δεν θυμάμαι σε ποιο μήνα ακριβώς είναι. Και μιλάω για τους τουρίστες. Θα το καταλάβετε όταν φτάσετε με το καλό εκεί. Αλλά η ουσία, η μεγάλη αλήθεια. Εντάξει, ντρέπομαι λίγο γιατί είναι και ο Βασίλης και η γυναίκα μου εδώ, αλλά όπου και να πάω, με κάποιον μαγικό τρόπο, χωρίς να σας γνωρίζω, τόση ώρα προσπαθώ να σας κοιτάω στα μάτια, να σας θυμάμαι. Και με σταματάτε στον δρόμο και μου λέει τον ξέρεις. Με κάποιο μαγικό τρόπο σας κουβαλάω μέσα. Έτσι, είναι λίγο μαγικό αυτό. Ή όταν ακούω μια ωραία ιστορία, λέω αυτό κάνει καλά για την επόμενη φορά. Και δεν ξέρω αν το έχω ξαναπεί, αλλά όταν τελειώνει ένα βιβλίο δεν σκέφτομαι το επόμενο. Δηλαδή έχω την αίσθηση ότι μάλλον δεν θα συνεχίσω, ότι αυτό είναι το τελευταίο, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να κάνω ένα κύκλο. Γιατί άμα το κάνουμε ακόμα κάτι 2 χρόνια, μετά γίνεται θεσμός και ξέρετε, βγήκε ο Αβραμόπουλος, δεν σταματάνε την λειτουργία του θεσμού. Με το κακό. Δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή, αν και για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, απόλυτα 100% ειλικρινής, σκέφτηκα και το εξώφυλλο της επόμενης χρονιάς. Σήμερα το σκέφτηκα. Αλλά δεν είμαι σίγουρος αν θα μπω στη διαδικασία πάλι. Η ουσία είναι ότι το χαίρομαι έτσι πως είναι. Μην το πιστεύετε, όχι το ξέρω, θα καθίσει, θα πει, θα με καθίσω, θα το γράψω και θα το γράψω. Δεν μπορεί να γίνει έτσι, αλλά δεν ξεκινάω με αυτή τη λογική, είναι εντελώς αντίθετη. Απλώς σου έρχεται κάποια στιγμή. Μαρίτσα, έφερες και τον Τάκη, θεσμόνι. Μανούλα μου. Η Μαρίτσα είναι άλλη αγαπημένη, θα τη γνωρίσετε στη διάρκεια. Ειλικρινά δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Όπως και κάθε χρόνο, εγώ παρακαλώ, είτε να έχουμε ερωτήσεις, να γίνει μια συζήτηση, είτε να μου πείτε κάτι, γιατί εμένα με βοηθάνε όλα αυτά τα πράγματα, αλλά κάθε χρόνο το να απευθύνουμε σε εσάς, ποτέ δεν μου λέτε τίποτα. Μήπως φέτος υπάρχει κάποιος πιο θαραλέος και θα ήθελε κάτι να πει, κάτι να ρωτήσει, κάτι να κατάλαβε. Μεγάλο το ενδιαφέρον. Ας χάσουμε στα γέλια μας. Τίποτα, Άρχισε από τώρα. Άρχισε από τώρα. Δηλαδή, ας πούμε, μερικές φορές με σταματάνε άνθρωποι και να τους ζητήσουν και συγγνώμη γιατί ξεχνάω. Μου λένε, ας πούμε, δεν έβαλες αυτό. Να απολογηθώ για κάτι, γιατί πρέπει να απολογηθώ για κάτι. Το βιβλίο έχει το χαρακτήρα του ημερολογίου. Και για να γίνει κάποιο ημερολόγιο, έπρεπε από κάτω να είναι όπως πέρσι. Θυμάστε πέρσι που η μισή σελίδα ήταν τι έφαγες, πότε έφαγες, αν έκανες σεξ, αν δεν έκανες. Επειδή αφού γκράστηκα αυτά που μου λέγατε ότι πολλοί από εσάς δεν τα γράφατε, με αυτή τη λογική, μόνο με αυτή τη λογική επέτρεψα, γιατί από μένα πέρασε αυτό το πράγμα, να φύγει το κάτω μέρος του βιβλίου, προκειμένου να μεγαλώσει τη σελίδα και να γίνει πιο ευδιάκριτη και να διαβάζετε πιο εύκολα. Κράτησα το ημερολόγιο έτσι στα πλάγια γιατί δεν θα μπορούσα να ξεφύγω από την παιδικότητα που έχω μέσα μου. Ήθελα δηλαδή να συμμετέχετε κι εσείς, έστω και το κάναμε ή πάγαμε ή τι ώρα ξεκινήσαμε και πάει λέγοντας. Αλλά και πάλι, μην το κοιτάτε έτσι, το βιβλίο θέλει λέρωμα για ένα βιβλίο. Τα καλύτερα βιβλία είναι τα βιβλία που έχουν οι πιτσιρικάδες που τα ζωγραφίζουν πάνω. Μακάρι να μπορούσα να έπαιρνα όλα τα βιβλία και να τους έγραφα πάνω και να σας τα έδινα γεμάτα. Αλλά δεν θα ζήσω εγώ τη ζωή σας. Αυτό θέλω να σας πω, ότι η ζωή είναι δική σας κι εσείς. Θα κάνετε καλά, αν θέλετε βέβαια. Το πράγμα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Σήμερα έμαθα μια ιστορία.
Ή να μην πέσει και σε ξένα χέρια, γιατί μπορεί να διαβάσει ο άλλος πολύ προσωπικά πράγματα. Έκανα κάποια εκθέσεις στο εργό, είμαι εγώ. Αλλά καλά θα κάνετε, αν όχι σε αυτό το βιβλίο, σιγά σιγά να συμμετέχετε σε αυτό που λέγεται ζωή. Γιατί άμα βλέπετε ότι κάθε μέρα δεν κάνετε τίποτα, κάποια στιγμή θα πείτε έκανα όταν δεν κάνω τίποτα, ας ξεκινήσω να κάνω κάτι. Δεν σας λέω κάτι σπουδαίο, γιατί και εγώ το παθαίνω. Νομίζουμε ότι ζούμε και ξαφνικά συνειδητοποιούμε ότι έχουμε ένα 60 απέναντι από εμάς και δεν έχει κάνει τίποτα. Απλά είναι τα πράγματα. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή, κάθε δευτερόλεπτο είναι όμορφο. Αυτό σας λέει. Αυτό. Όχι εγώ. Αυτό. Και αυτό δεν είμαι εγώ. Είστε κι εσείς. Οπότε το να χέρι με κοιτάω, πάμε μπροστά. Αυτά ήθελα να σας πω. Δεν μου αρέσει. Είμαι πολύ μικρός. Είμαι 24 χρόνων τώρα και σας μιλάω τόσο σοβαρά. Γέλασε κανείς? Όχι, ούτε εγώ. Ούσου αυτός, Πόσο είσαι? 24. Πόσες φορές? Δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Και επίσης ακόμα κάτι που μου αρέσει με τη διαδικασία του γραψίματος του βιβλίου είναι ότι όταν τελειώνει, όταν δηλαδή το γράφω, τη στιγμή που το γράφω θυμάμαι και καμιά 60 πράγματα. Είναι φοβερό. Αφού έλεγα, φέτος το έλεγα, ότι θα θυμήθηκα, λέω κάτσε γράψτα για το επόμενο και μετά λέω όχι.